Άνοιξη, μα δεν ακούω πουλιά. Μονάχα ένα μικρό αηδόνι τρομαγμένο θρηνεί την άδεια του φωλιά. Α, Νιώβη! Πού είσαι, Νιώβη? Μόνο εσύ μου απόμεινες, Θεά. Θεά μου, ρίξε στο πέτρινο σκοτάδι σου ένα δάκρυ και για μένα. Είμαι μόνη, πληγωμένη σαν πουλή. Δεν είσαι μόνη, Ηλέκτρα. Πού είναι η άνοιξή μου? Άνθρωπος είσαι. Και η ζωή πληγεί ανοιχτή έτσι κι αλλιώς. Νομίζεις πως πονάει λιγότερο εκεί μέσα η αδελφή σου? Πατέρα έχασε κι αυτή. Πονάει μαζί, όπως κι αυτός ο δύστυχος Ορέστης, που περιμένει εξόριστος και ελπίζει. Ελπίζει να ξημερώσει ο Δίας τη μέρα που θα λάμψει στις Μυκήνες δίκαιος βασιλιάς. Και εγώ τι κάνω εδώ? Δεν περιμένω. Δεν πιστεύω τις χαρές των κοριτσιών. Δεν σέρνομαι ερείπιο ανθρώπου μέρα νύχτα. Μπορείς, παιδιά και σύντροφο. Όχι, δεν θα έρθει. Έτσι λέει για να ξεχνάει τι ξέχασε. Γιατί? Γιατί μου στέλνει συνέχεια μηνύματα? Γιατί λέει πως θέλει μα δεν μπορεί? Τι ωφελεί? Κουράνιο. Υπομονή. Ο Δίας είναι μεγάλος. Όλα τα βλέπει από ψηλά και όλα τα μπορεί. Άφησε αυτό να φροντίσει την πληγή σου. Άφησε και τον χρόνο να κρίνει αν είναι μίσος ή μνήμη αυτό που αιμορραγεί μέσα σου. Είναι δίκαιος ο Θεός. Θα δεις. Ούτε ο γιος του Αγαμέμνου να ξεχνάει το χρέος. Ούτε ο Άδης αδιαφορεί για τη γαλήνη των